Λοιπόν, στο τι πρέπει να κάνουμε. Δεν ξέρω, πάμε στη Λίλα. Εντάξει, πάμε. Ήλθαμε, τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να βρείτε 4 κλειδιά και τα πάρετε από την κλειδί. Όλα να τα φέρετε. Άμα φέρετε καθόλου, χάσατε. Άμα φέρουμε 2, το ίδιο. Θέλει όλα. Εντάξει, πάμε. Πάμε. Χάρη, ολοκληρώ πάλι. Παλαλαπά. Όχι. Τα πήλαμε. Ναι. Τα φέραμε. Όλα. Ναι. Τώρα πηγαίνουμε στην Κατελίνα. Είναι στο Hotel Deepeland. Το θυμάμαι στο Hotel Deepeland. Που το είχα σταματήσει παλιά. Ναι. Ναι. Εντάξει, πάμε. Αχα, σταματήσουμε Κατελίνα.